Κορώνα. Φάγκρολα κορώνα. Από εκεί σαλουγκιά. Σαλουγκιά. Έχει χωρίς να πω, ναι. Μακριά, μακριά. Είναι κάτω. Πώς είναι γρήγορα. Όχι, είναι 90 μέτρα. Όχι και είναι. Και έχω πιο φακή, ναι. Πάνω από 8 κιλά μου. Και κάτω από 5 πιάνουμε πολλά. Ναι. Έλα Κώστα, έλα. Τώρα. Φάγκρολα κορώνα. Έλα. Κουράστηκε, ναι. Κομμάτι. Μαρτίνε. Πάντο. Τι είναι Κωστά. Εμφανίστηκε. Πες το φέρω την κάμερα. Τώρα Κώστα. το ξέρει εσύ. Όχι, ναι. Δεν έφτα. Πιάσ' το. Τι είναι Κώστα. Να δω. Κώστα, τι είναι έτσι, ένα γριδάκι. Μέσα προς το μέσα Κώστα, θα πέσει η θάλασσα. Άστο. Και εδώ ξαπιές φακρί, ναι. Καμιά εβδομάδα δυο. Φάγκρολα κορώνα. Θολό τα βγάλει το κινητό, ρε. Να το. Φάγκρολα κορώνα. Φάγκρολα κορώνα. Πώς είναι. Τριάρι. Κάτσε εδώ. Στη βάρκα μας όσα θέλει είναι.